Σοφία, ορθή, ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύματί σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήλθαν οι Φαρισαίοι προς τον Ιησού, και ήρξαν το συζητήν αυτό, ζητούντες παρά αυτού σημείων από του ουρανού, πειράζοντες αυτόν, και αναστενάξας το πνεύματι αυτού, λέγει, τι γενε αυτή σημείων επιζητεί, αμήν λέγω ημίν ειδωθήσετε τη γενεά ταύτη σημείων, και αφήσε αυτούς εμβάς πάλιν εις το πλοίο να πήρθεν εις το πέραν, και επελάθοντο είμαστε αυτού λαβινάρτους, και μη ενάρτων ουκήχων με θεαυτόν εν το πλοίο, και διεστέλετο αυτής λέγον, οράτε βλέπετε από τη ζήμης των Φαρισαίων και τη ζήμης Ηρώδου, και διελογίζοντο προς αλλήλους λέγοντες, ότι άρτους ουκέχομεν, και γνούσο Ιησούς λέγει αυτής, τι διελογίζεστε ότι άρτους ουκέχετε, ου πονοείτε ουδέ συνείετε, έτι πεπορωμένην έχετε την καρδία ημών. Οφθαλμούς έχονται σου βλέπετε, και ότα έχονται σου κακουέτε, και ου μνημονεύετε. Ότε τους πεντακείς χιλίους, ότε τους πέντε άρτους έκλασα εις τους πεντακείς χιλίους, και πόσους κοφίνους κλασμάτων πλήρης ήρατε, λέγουσιν αυτό δώδεκα, ότε δε τους επτά εις τους τετρακείς χιλίους, πόσων σπυρίδων πληρώματα κλασμάτων ήρατε, είδε είπων επτά, και έλεγεν αυτής, πως ουσινείεται. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός είναι ο ουράνιος άρτος, ο οποίος τρέφει την ψυχή και το σώμα μας. Ο λόγος του, αλλά και το σώμα του και το αίμα του, κατεξοχήν μας τρέφουν και μας χαρίζουν την αιώνια ζωή και χαρά και μακαριότητα. Ο λόγος του Θεού διδάσκεται μέσα από τα Ιερά Ευαγγέλια, αλλά και μέσα από τους φορείς του Λόγου που είναι οι Άγιοι. Διαβάζουμε τα αποφθέγματα των Αγίων στο Γεροντικό του Αρχιεπισκόπου Θεοφίλου. Γράφει στο Γεροντικό για αυτόν. Ο Μακάριος Θεόφιλος πήγε κάποτε στο όρος της Νητρίας και ήρθε ο αμπάς του όρους σε αυτόν. Και του λέγει ο Αρχιεπίσκοπος, τι το πιο πολύ βρήκες σε αυτόν τον δρόμο, Πάτερ? Του απεκρίνεται ο γέρον, το να αιτιώμαι και να μέφομαι τον εαυτό μου πάντοτε. Του λέγει ο Αββάς Θεόφιλος, άλλος δρόμος από αυτόν δεν υπάρχει. Παρέβαλε ποτέ εις το όρος της Νητρίας ο Μακάριος Θεόφιλος, ο Αρχιεπίσκοπος, και ήρθε ο αβάς του όρους προς αυτόν και λέγει αυτό ο Αρχιεπίσκοπος, τι έβρεσεν τη οδότα αυτή πλέον, Πάτερ? Γιατί δηλαδή άφησες τον κόσμο όπου και εκεί θα μπορούσες να αγωνιστείς χριστιανικά και ήρθες εδώ στην έρημο? Τι περισσότερο έχει εδώ, τι περισσότερο βρήκες εδώ? Και απάντησε ο αβάς ο γέρον, το αιτιάστε και μέφεστε εαυτόν πάντοτε. Το να κατηγορώ και να κατακρίνω τον εαυτό μου πάντοτε. Και του είπα βάς, και λέγει αυτό αβάς Θεόφιλος, άλλη οδός ουκέ στην ημί αυτή. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για να βρει κανείς τον Θεό παρά ακριβώς η αυτοκατηγορία, η αυτομεμψία,
η οποία χαρίζει στον άνθρωπο τις προϋποθέσεις για την αληθινή ταπείνωση. Και όταν ο άνθρωπος γίνει ταπεινός, τότε δέχεται τη χάρη του Θεού, η οποία τον καθαρίζει, τον φωτίζει και τον θεώνει. Όταν αναλαμβάνουμε επάνω μας τα σφάλματά μας και δεν κατηγορούμε τους άλλους, ούτε τον Θεό, τότε οδηγούμαστε στην αληθινή μετάνοια. Δεύτερο απόφθεγμα. Ο ίδιος Αββάς Θεόφιλος, ο Αρχιεπίσκοπος, πήγε κάποτε στη Σκήτη. Συνάχθηκαν λοιπόν οι αδελφοί και λέγουν στον Αββά Παμβό, «Πες ένα λόγο στον Πάπα, στον Αρχιεπίσκοπο Αλεξανδρίας δηλαδή, για να ωφεληθεί». Τους αποκρίνεται ο γέρον, «Αν δεν ωφελείται με τη σιωπή μου, ούτε με το λόγο μου δεν πρόκειται να ωφεληθεί». Εμφαντικά δηλαδή οι Άγιοι Πατέρες τόνιζαν την ανάγκη της σιωπής, της ησυχίας, της μόνωσης, οι οποίες είναι προϋποθέσεις για τη ζωντανή κοινωνία με το Θεό και την αληθινή προσευχή. «Είπε ένα λόγο το Πάπα όπως ωφεληθεί, συναχθέντες οι αδελφοί είπαν το Παμβό. Λέγει αυτής ο γέρον, «Η ούκ ωφελείται εν τη σιωπή μου, ουδέ εν το λόγο μου ωφεληθεί να έχει». Μεγαλύτερη διδασκαλία είναι η σιωπή και η ταπείνωση που φανερώνει ο άνθρωπος που σιωπά. Τρίτο απόφθεγμα. Ήρθαν κάποτε οι πατέρες στην Αλεξάνδρεια, καλεσμένοι από τον Αρχιεπίσκοπο Θεόφιλο, για να κάνει ευχή και να κρυμνήσει τα ιερά των εθνικών. Και ενώ έτρωγαν μαζί του, παρετέθη κρέας μοσχαριού και έτρωγαν μη προσέχοντες καθόλου σε αυτό. Παίρνει λοιπόν ο Αρχιεπίσκοπος ένα κοψίδι και το προσφέρει στον γέροντα που βρισκόταν πολύ σημά του, λέγοντας, «Να, καλό κοψίδι είναι αυτό, φάγε το Αβά». Και εκείνοι αποκρίθηκαν και είπαν, «Εμείς έως τώρα χορταρικά τρώγαμε. Αν λοιπόν είναι κρέας, δεν τρώμε». Και ούτε ένας τους δεν ξαναγεύθηκε από αυτό. Δηλαδή ήταν τόσο προφημένοι από την προσευχή που δεν πρόσεχαν τι ήταν αυτό που έτρωγαν. «Εμείς έως άρτη λάχανα ιστίωμεν, είδε κρέας εστί ου τρώγωμεν, και ο κέτη προσέθετο ουδέ εις εξ αυτών γεύσαστε αυτού». Τέταρτο απόφθημα. Ο ίδιος Αββάς Θεόφιλος έλεγε, «Τι φόβος και τρόμος και καταναγκασμός έχει να μας πιάσει όταν η ψυχή θα χωρίζεται από το σώμα, ίον φόβων και τρόμων και ανάγκη έχουμε ειδήν ότι η ψυχή του σώματος χωρίζεται, γιατί θα έρθουν σε εμάς τότε οι ενάντιες δυνάμεις, ολόκληρο πλήθος, οι άρχοντες του σκότους, οι κοσμοκράτορες του κακού, οι αρχές και οι εξουσίες, τα πνεύματα της αμαρτίας, είναι τα ονομαζόμενα τελώνια, και θα κρατούν την ψυχή τιμωρητικά, παρουσιάζοντάς της όλα τα αμαρτήματα, όπου έκαμε με γνώση ή άγνοια, από την νεότητά της έως την τωρινή της ηλικία. Θα την κατηγορούν λοιπόν εκεί για όλα όσα έπραξε. Τι τρόμος λοιπόν θα κατέχει την ψυχή εκείνη την ώρα, όσο του βγει η απόφαση και ελευθερωθεί. Αυτή θα είναι η ώρα του καταναγκασμού της, της ανάγκης της, όσο του δει τι θα απογίνει. Αλλά και οι θείες δυνάμεις θα στέκονται κατά πρόσωπον των εναντίον και θα παρουσιάζουν και αυτές τα καλά της έργα. Νιώθει λοιπόν η ψυχή στέκοντας κατά μεσής τι φόβος και τρόμος τη συνέχεια, όσο του βγει η απόφαση της δίκης της από τον δίκαιο κριτή. Και αν μεν είναι άξια, αν μεν είναι αξία, οι δαίμονες τιμωρούνται και η ίδια τους αρπάζεται. Και από τότε θα είναι αμέριμνη, ή μάλλον θα κατοικεί έτσι, σύμφωνα με το ρητό, ως εφρενωμένων πάντων η κατοικία εν σύ. Περιγράφει δηλαδή ο Αρχιεπίσκοπος την μερική κρίση που υφίσταται η ψυχή μόλις εξέρχεται του σώματος από τα φοβερά τελώνια. Τότε θα εκπληρώνεται το διαγραμμένο. Απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Όταν θα περάσει η ψυχή και η φόρα τα τελώνια,
τότε θα βρει ανάπαυση και θα υπάγει στον τόπο που δεν υπάρχει οδύνη, λύπη και στεναγμός. Τότε απαλλαγμένη θα πορεύεται σε εκείνη την ανεκλάητη χαρά και δόξα όπου θα εγκατασταθεί. Αν όμως βρεθεί ότι έζησε σε αμέλεια, ακούει τα φοβερότητα λόγια, αρθεί το ο ασεβής ή να μη είδη τη δόξα Κυρίου. Τότε την πιάνει ξαφνικά η μέρα οργής, η μέρα θλίψεως και καταναγκασμού ανάγκης, η μέρα σκότους και γνώφου. Παραδίδεται στο εξώτερο σκότος, καταδικάζεται στο αιώνιο πυρ και θα κολλάζεται σε απεράντους αιώνες. Τότε πού η καύχηση του κόσμου, πού η καινοδοξία, πού η ευχαρίστηση, πού η απόλαυση, πού η φανταχτερή ζωή, πού η ανάπαυση, πού η υπερηφάνεια, πού τα χρήματα, πού η κοινωνική διάκριση, πού ο πατέρας, πού η μητέρα, πού ο αδελφός, ποιος θα μπορέσει να τη βγάλει, καθώς θα αντικαίει η φωτιά και θα βασανίζεται τόσο πικρά. Αφού λοιπόν έτσι έχουν τα πράγματα, πώς θα έπρεπε να ζούμε? Με άγιες αναστροφές, με κάθε ευσέβεια. Τι αγάπη πρέπει να αποκτήσουμε, τι συμπεριφορά και τι τρόπο ζωής, τι δρόμο, τι ζήλο, τι προσευχή, τι ασφάλεια. Αυτά περιμένοντας, λέγει, ας φροντίσουμε να βρεθούμε άσπηλοι και αμόμητοι ενώπιον του Θεού σε ειρήνη, για να καταξιωθούμε να ακούσουμε τη φωνή Του όπου θα μας λέγει: «Δεύτε ευλογημένη του Πατρός μου, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλείαν από καταβολής κόσμου εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν». Πέμπτο απόφθεγμα. Ο ίδιος Αμπάς Θεόφιλος, ο Αρχιεπίσκοπος, κατά τις τελευταίες του στιγμές είπε: «Μακάριε, μακάριος είσαι Αβά Αρσένιε, όπου πάντοτε αναθυμώσουν αυτήν την ώρα», δηλαδή την ώρα του θανάτου. Είναι πράγματι μακάριος ο άνθρωπος ο οποίος συνεχώς θυμάται αυτήν την ώρα. Με τη μνήμη του θανάτου ξεφεύγει από κάθε αμαρτία και κρατείται σε νύψη και εγρήγορση. Εγρήγορση πνευματική που το βοηθάει στην αιώνια σωτηρία. Το δέθω ημονδόξα πάντοτε νύ και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων.